Αγαπητοί επισκέπτες της Καβάλα Expo, ο Όμιλος Κουρτίδη εγκαινιάζει μία σειρά συζητήσεων εδώ στο περίπτερο του Ομίλου για ζητήματα που αφορούν στο real estate, στις επενδύσεις, στις κατασκευές και στον τουρισμό. Αυτό τον κύκλο των συζητήσεων εγκαινιάζει ο agent από το γραφείο της Καβάλας, από το γραφείο της Remax Choice στην Καβάλα, ο Γιάννης Ομιλιάδης. Αγαπητέ Γιάννη, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα, καλησπέρα. Και νομίζω ότι βρισκόμαστε στην αρχή μιας δεκαετίας, 2025-2035, που θα μας οδηγήσει πραγματικά σε ένα άλλο επίπεδο. Τα project είναι μεγάλα, το όραμα είναι τεράστιο, αλλά και οι προσδοκίες των πολιτών πλέον είναι μεγάλες. Θα θέλαμε λοιπόν να μιλήσουμε αρχικά για αυτήν την μεγάλη αλλαγή που πρόκειται να δούμε στο Περιγιάλι τα επόμενα χρόνια. Και εδώ βέβαια δεν μιλάμε για βάθος δεκαετίας, πολύ πιο σύντομα. Έχει ξεκινήσει αυτή η μεταμόρφωση. Περιγιάλι, μια νέα πόλη. Ακούμε ποιες είναι οι σκέψεις, ποιο είναι το όραμα και πώς εξελίσσεται αυτό. Ναι, το Περιγιάλι αυτή τη στιγμή είναι μια περιοχή στην Καβάλα που ο κύριος Κουρτίδης και η Κουρτίδης Group οραματίστηκε και έχει μπει σε ένα νέο πλάνο να μπορέσει να το αναβαθμίσει. Φυσικά αυτό γίνεται, το σχεδιάσαμε από την αρχή, μπήκαμε σε διαδικασία, το ονειρεύτηκε ο κύριος Κουρτίδης, μπήκαμε σε διαδικασία, το σχεδιάσαμε τα project, πήραμε αυτά που έπρεπε να πάρουμε, τα βγάλαμε στην αγορά εννοείται και βλέπουμε ότι υπάρχει τεράστια και μεγάλη απήχηση από όλο τον κόσμο. Είναι κάτι, η Καβάλα αυτή τη στιγμή, η περιοχή του Περιγιαλίου είναι ένας μονόδρομος και εκεί επάνω έρχεται να κουμπώσει και το όνειρο και το όραμα του κυρίου Κουρτίδη και της Κουρτίδης Group επάνω σε αυτό το κομμάτι. Νομίζω πως ότι απλά πλέον δεν είναι όνειρο. Βλέπουμε να παραδίδεται το πρώτο έργο. Το Δελφίν είναι μια πραγματικότητα. Ένα παλιό κτίριο που σήμερα θα ήταν ερείπια, ζωντάνεψε. 61 διαμερίσματα με απόλυτη πολυτέλεια. Σε πολύ μικρό διάστημα θα είναι στα χέρια των νέων αγοραστών και επενδυτών. Αυτό είναι μια αλήθεια. Το Δελφίνι 1 είναι κάτι το οποίο έχει πλέον φτάνει στην ολοκλήρωση. Πραγματικά είναι κάτι το οποίο θα είναι ορόσημο για την περιοχή ως κτίριο και ως project. Το ίδιο θα είναι και τα υπόλοιπα project, έχουν όλα το χαρακτήρα τους εννοείται. Εγώ νομίζω ότι εδώ θα βάλουμε μια άνω τελεία, γιατί το Περιγιάλι, η ανάπτυξη της νέας πόλης είναι κάτι που θα συζητήσουμε και με άλλους συνεργάτες και με συναδέλφους του Γιάννη. Θέλουμε να βάλουμε ένα νούμερο στο τραπέζι αυτή τη στιγμή, πάρα πολύ σημαντικό για όλους όσους ενδιαφέρονται να κερδίσουν μέσα από μια διαδικασία αγοράς ενός ακινήτου. Το 30% είναι ένα νούμερο που μπορεί να είναι απλά το κέρδος και η υπεραξία από μια αγορά. Νομίζω ότι είναι ένα εντυπωσιακό νούμερο. Είναι πραγματικό νούμερο, Γιάννη Μελιάδη? Είναι ένα νούμερο εντυπωσιακό, ναι, αλλά είναι ένα νούμερο το οποίο το έχουμε υλοποιήσει και το έχουμε κάνει και είναι ένα νούμερο το οποίο είναι πραγματικό. Ναι, είναι πραγματικό, το υποστηρίζουμε και το υποστηρίζουμε με αυτά που γίνονται σε όλα αυτά. Τι σημαίνει λοιπόν, πώς εμφανίζεται αυτή η υπεραξία? Μπορούμε να το εξηγήσουμε πολύ απλά, στάδιο-στάδιο, βήμα-βήμα, πώς κάποιος μπορεί να φτάσει στην υπεραξία 30% στο ακίνητό του? Με πάρα πολύ απλά λόγια, ως Κουρτίδης Group έχουμε την πρόθεση, παίρνοντας μια περιοχή, την αναπτύσσουμε τη συγκεκριμένη περιοχή, επενδύουμε πάνω σε αυτήν, την σχεδιάζουμε, αυτή την περιοχή κάνουμε τα ανάλογα project αυτά που έχουμε και τι λέμε? Φτιάχνουμε ένα προϊόν, το υλοποιούμε, το διεκπεραιώνουμε και αυτόματα αναπτύσσουμε και δίνουμε αξία στην περιοχή την οποία γίνονται όλα αυτά τα project. Αυτό το 30% είναι αυτή η λεγόμενη υπεραξία που δίνουμε πάνω στο προϊόν που παραδίδουμε στον πελάτη. Για να το καταλάβω και εγώ που είμαι εκτός του χώρου του real estate ή τον παρακολουθώ από πιο μακριά. Αγοράζω αυτό το προϊόν, αγοράζω ένα ακίνητο ουσιαστικά, έτσι, σε έναν οικισμό του ομίλου, σε μια φάση που είναι στο ξεκίνημά του. Σε ποιο χρονικό διάστημα και με ποιον τρόπο αυτή την υπεραξία του 30% μπορώ να την επωφεληθώ? Για να μπορέσουμε λίγο και να καταλάβει και ο κόσμος, ναι. Εδώ μιλάμε, η φιλοσοφία μας είναι η ανάπτυξη της όλης περιοχής.
Ωραία. Δεν είναι η φιλοσοφία μας το να δώσουμε το value που δίνουμε, είναι αναπτύσσοντας ολόκληρη την περιοχή. Όχι συγκεκριμένα ένα συγκεκριμένο project, αλλά με project όλη την περιοχή. Αυτό είναι το πολύ πολύ σημαντικό. Ένα δεύτερο κομμάτι είναι να έχει η περιοχή το περιθώριο να μπορέσουμε όμορφα και ωραία να το αναπτύξουμε αυτό. Μιλάμε για περιοχές οι οποίες μπορούμε και το αναπτύσσουμε και δίνουμε αυτό το περιθώριο. Πάρα πολύ απλά λοιπόν, σχεδιάζοντας τον οικισμό και βγάζοντας στην αγορά τον οικισμό, τους οικισμούς μας τα project, υπάρχει μία τιμή η οποία ξεκινάει το ακίνητο. Στην πορεία των πραγμάτων, χτίζοντας και πηγαίνοντας βήμα προς βήμα, μπαίνουμε σε διαδικασία, αυτό όλο εφόσον υλοποιείται, αυτόματα δίνεται η αξία στην περιοχή και το 30% στο τέλος της διαδικασίας του project όλου έρχεται και κουμπώνει και λέμε στον πελάτη μας, τον καταναλωτή, άνθρωπε του Θεού, κοίταξε να δεις, έχεις αγοράσει ένα προϊόν το οποίο έχει αξία α, αυτή τη στιγμή το προϊόν σου έχει αξία plus 30%. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις με τον τρόπο που θέλεις. Αλλά αυτό δεν είναι μύθος, είναι μια πραγματικότητα. Έχει συμβεί, έτσι. Δηλαδή, το νούμερο είναι εντυπωσιακά μεγάλο. Έχει συμβεί στις περιοχές στις οποίες έχουμε μπει σε διαδικασία και έχουμε επενδύσει ήδη. Έχει συμβεί εννοείται στην περιοχή της Τούσλα. Δεν το συζητώ, εκεί η περιοχή είναι η οποία έχουμε κάνει αυτό. Έχουμε ασχοληθεί και έχει συμβεί και σε άλλες περιοχές. Είναι η φιλοσοφία της εταιρείας αυτής. Πηγαίνει σε περιοχές οι οποίες μπορούν να αναπτυχθούν και να δοθεί αυτό το νούμερο. Που έχει και περιθώρια, έτσι. Ακριβώς. Είναι περιθώρια. Και νομίζω ότι οι δραστηριότητες που γίνονται εκεί ενισχύουν ουσιαστικά και την περιοχή αλλά και το προϊόν που αγοράζει κάποιος για να πάρει την υπεραξία μετά. Ακριβώς, φαντάσου Γρηγόρη, μια περιοχή η οποία αυτή την προκειμένη παρούσα στιγμή είναι σε αυτό το κομμάτι. Ερχόμαστε εμείς, την αναπτύσσουμε και φτάνουμε σε αυτό στο 30% που συζητάμε και λέμε. Αν εγώ ήμουν πελάτης και αγόραζα σήμερα σε έναν οικισμό ένα διαμέρισμα και ρωτούσα τον Γιάννη τον Μιλιάδη με την εμπειρία που έχει, σε πόσο διάστημα, αγαπητέ Γιάννη, θεωρείς ότι μπορώ να έχω την υπεραξία του 30% που διαφημίζει η εταιρεία σας? Γρηγόρη, θα με επιτρέψει να σου πω ότι δεν αγοράζουμε ένα διαμέρισμα. Εμείς μπαίνουμε σε μια φιλοσοφία ολόκληρη πάνω στα project και δεν είναι μόνο το ότι προσφέρουμε το διαμέρισμα, προσφέρουμε και τρόπο διαβίωσης και τρόπους οι οποίοι θα μπορέσουν όμορφα και ωραία όλοι οι πελάτες να αποκομίσουν πράγματα επάνω στο project. Άρα λοιπόν υπάρχουν πράγματα τα οποία γίνονται και παράλληλα. Βλέπε γυμναστήρια, βλέπε παιδικές χαρές, βλέπε όλα αυτά τα πράγματα, όλες αυτές τις υπεροχές. Όλα αυτά τα project τα δίνουμε στον πελάτη και μπαίνουμε εμείς σε μια διαδικασία και το λέμε εφόσον αναφέρεται σε χρονικό διάστημα. Έτσι, ο χρόνος έχει σημασία για τον πελάτη. Βεβαίως έχει σημασία. Αυτό που λέμε είναι ότι από την αρχή που θα σχεδιαστεί το project και θα βγει στην αγορά έως την υλοποίησή του, παίρνεις αυτό το 30%. Μάλιστα. Οπότε δεν είναι ένα χρόνο μέχρι να κατασκευαστεί. Από τη στιγμή που θα ξεκινήσει. Δηλαδή είναι εντυπωσιακό αν σκεφτεί κάποιος ότι αυτή τη στιγμή πωλείται προϊόν, ουσιαστικά ακίνητο, το οποίο από τη στιγμή που θα σχεδιαστεί μέχρι την στιγμή που θα παραδοθεί, έχει ήδη κερδίσει το 30% της αξίας, της υπεραξίας. Έχει ήδη κερδίσει το 30%, είναι added value το 30%, είναι ένα ποσό της τάξης το οποίο μπορεί ο κάθε πελάτης μας να το εκμεταλλευτεί κατά τον τρόπο που θέλει. Πάλι ερώτηση πελάτη. Ο Γρηγόρης που παρακολουθεί από μακριά, επαναλαμβάνω, το real estate. Υπάρχει περίπτωση να δυσκολευτεί μετά αυτό το προϊόν να ξαναπουληθεί μήπως και δεν μπορεί να κερδίσει αυτό το υποσχόμενο 30%? Εδώ, Γρηγόρη, να σου πω την αλήθεια, ερχόμαστε εμείς, η Κουρτίδης Group, η οποία έχει οργανωμένο όλο ένα δίκτυο συμβούλου ακινήτων και μπαίνουμε και αναλαμβάνουμε εμείς το ακίνητο πλέον του πελάτη και μπαίνουμε σε διαδικασία και λέμε μη στεναχωριέσαι, θα σου το πουλήσουμε εμείς με το 30% πλάση που συζητάμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Αγαπητέ Γιάννη, ευχόμαστε η υπεραξία που θα παίρνουν οι πελάτες από όλες αυτές τις συνεργασίες να είναι ακόμη μεγαλύτερη και από 30%. Να είσαι καλά, είμαι σίγουρος ότι όλοι οι πελάτες μας θα μείνουν ευχαριστημένοι.